Καλημέρα σας. Καλημέρα στην παρέα. Τι κάνετε, πώς είστε? Κάνουμε εδώ υπομονή. Προσπαθούμε. Όχι ο ένας με τον άλλον. Κάνουμε υπομονή γιατί αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο καλοκαίρι, είναι η αλήθεια. Ναι, το ξέρω, ενημερώθηκα και με τις φωτιές. Όντως είναι που γίνεται ένας χαμός και τώρα έμαθα ότι και πάλι είχαμε σήμερα τα ξημερώματα, έτσι. Εύχομαι πραγματικά να σταματήσει όλο αυτό για να μπορούμε να μπούμε στην κανονικότητά μας. Αυτό ακριβώς πραγματικά είναι κρίμα. Και όλων μας. Ελίζαμπεθ, καλή μου, έχεις κάνει μια πολύ ωραία συνέντευξη στο Σάκη Κατσούλη και τη Μαριαλένα Ρουμαϊώτη. Τι σου αποκαλύπτουν? Δώσε μας ένα μικρό tip για να την παρακολουθήσουμε και μετά να μας πεις τα παραλυπόμενα. Λοιπόν, μου παραχώρησαν μια αποκαλυπτική συνέντευξη ο Σάκης ο Κατσούλης και η Μαριαλένα η Ρουμαϊώτη. Πραγματικά είναι αυτό που περιμένανε όλοι οι fans και όλοι οι θαυμαστές γενικότερα του Survivor. Μου πάνε πολλά τα παιδιά. Μαζί τους ωστόσο ήταν και το ζευγάρι, ο Κατσιλιανός, ο Άγγελος, μαζί με την κοπέλα του, με τη Μαριάννα Λουκά, τους οποίους γνωρίσαμε, ήταν οι φιναλίες του Games of... Games of... Battles. Ναι, μπράβο. Battle of the Couples. Ναι, ακριβώς. Battle of the Couples. Ήταν οι φιναλίες, οι νικητές. Και κάνανε γενικότερα διακοπές στη Μύκονο, στο νησί των Ανέμων, μαζί, όλοι μαζί. Μας είπανε πολλά και παιδιά... Πάμε να το δούμε. Να καταλάβουμε, είναι μαζί, δεν είναι μαζί, τα παιδιά είναι καλά, δεν είναι καλά. Πάμε να δούμε την αποκλειστική συνέντευξη του Σάκη και της Μαριαλένας στην Ελίζαμπεθ και στο Μύκονος Live TV. Επειδή έχουμε καταλάβει ότι είστε ζευγάρι και να μην το κρύβουμε, παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει λόγος, γιατί βλέπω και τη Μαριαλένα μου που είναι τόσο χαρούμενη. Υπάρχουν πολλές εκκλησίες εδώ τριγύρω. Πείτε μου, ποια εκκλησία. Δεν έχουμε επιλέξει ακόμα. Να κανονίσουμε, να το κλείσουμε, να τελειώνουμε. Και εγώ κουμπάρα. Να ανάψουμε ένα κεράκι πριν φύγουμε από το νησί. Νομίζω ότι έχει περάσει το Πάσχα. Ναι, αλλά κεράκι πρέπει να λάβουμε πάντα στην εκκλησία. Για να ετοιμάσετε και τους λόγους εδώ, τους όρκους, όλα αυτά. Όχι, αγάπη μου γλυκιά. Τους όρκους αγάπη. Όχι, μωρό μου, όμορφο. Δεν υπάρχει αυτό. Όχι. Εγώ βλέπω ότι εδώ υπάρχει κάτι παραπάνω από φιλία. Δεν φοβάμαι να πω κάτι. Το αν είμαστε ζευγάρι έχει ένα άλλο κομμάτι. Το ότι την αγαπάω είναι πραγματικό, αληθινό και γι' αυτό από την πρώτη στιγμή δεν έχω φοβηθεί να το πω. Ζεστενότανε πάρα πολύ εκεί πάνω στο σκάφος και δεν είχαμε κάτι να την καλύψει. Έκανα μία έτσι, μην κάνω και τώρα και τη ζέστανα. Τη δρόσισα. Λες να τη δροσίσεις και τώρα? Θα τη δροσίσω σίγουρα μόλις τελειώσει η συνέντευξη. Πώς θα τη δροσίσεις? Με φιλιά θα τη δροσίσεις? Με φιλιά δεν δροσίζεται, ζεσταίνεται. Πώς νιώθεις από τους 34 παίχτες? 20 σε κράζανε και δεν θέλανε να βγεις νικητής. Και βγήκες νικητής. Δεν μου έχει έρθει κάποιος μπροστά μου να μου πει ότι έκανα λάθος, ότι δεν ήσουν το παιδί που νόμιζα. Δεν πειράζει, καλή καρδιά. Οι περισσότεροι δεν μου έχουν κάνει καν ad στο Instagram να στέλνει ένα μήνυμα, ένα συγχαρητήρια, ρε παιδί μου. Ένα παιχνίδι επιβίωσης τελείωσε. Κανένας δεν σου έχει στείλει? Κανένας. Ποιοι, ας πούμε, δεν σου έχουν στείλει μήνυμα? Κανένας. Εκτός από Μαριαλένα, Τριαντάφυλλο, Ηλία Μπόγδανο, εσένα. Καρολίνα, γίναμε εξόφαλτσα. Γίναμε φίλοι σε μια βραδιά που κάναμε στις Μέλισσες. Και κόρο εννοείται που ήμασταν στην τελική τετράδα. Αυτή. Ελευθερία. Εντάξει, Ελευθερία, παπά εννοείται, ρε παιδιά. Εντάξει, ήταν στην παρέα μας. Κάτσε, ρε παιδιά, μισό λεπτάκι. Έχετε πει Καλίδη, Ελευθερία, παπά. Κάτσε, λέγω ποιο άλλο. Η Χαμπέρι είναι. Χαμπέρι. Α, η Ελένη. Βρε τι χαμπάρια. Βρε τι χαμπάρια. Μάλλον μπορεί να μην έχει σήμα στο Βόλο. Ο Σημακόπουλος. Εξαιρετικό παιδί. Σου έχει στείλει. Έβαλε και ένα τραγούδι πρόσφατα, είδα. Αλήθεια. Να πούμε καλοτάξιο το καινούριο του κάτω. Μπράβο, το κόγκο και πόγκο. Τι είναι, ναι. Τώρα, Ελίζαμπεθ, να σε ρωτήσω κάτι, έτσι με όλο το θάρρος. Αν δεν σε απαντάς, να απαντήσεις. Θα συνιστούσα εγώ, αλλά αυτά τα παιδιά είναι μαζί. Γιατί δεν το λένε? Αφού είπαν όχι, ρε παιδί μου. Εντάξει. Γιατί θέλετε να τους παντρέψετε, ρε παιδιά? Νομίζω ότι κάτι πλανάτε στον αέρα και αυτό σημαίνει έρωτας. Εγώ αυτό είδα, γιατί ήμουν παρούσα. Εγώ είδα ότι ο Σάκης είναι τρελαμένος με τη Μαριαλένα, όπως και εκείνη όμως με τον Σάκη. Άρα τι εγώ βλέπω μέσα τους. Ότι κάτι. Σίγουρα. Δεν ξέρω τώρα γιατί το κρύβουνε. Δεν ξέρω τους λόγους, τους προφανείς. Αλλά... θέλουν να δούνε αν έχει μέλλον αυτό και δεν θέλουν ξανά να μπλέξουν σε κάτι δημόσια που μετά πρέπει να εξηγηθούν. Γιατί ο Σάκης είναι στεναχωρημένος για τα ad? Δεν του κάνουν οι υπόλοιποι. Λοιπόν, θέλω να σας πω κάτι το οποίο έγινε παρασμιακά.
Εγώ είχα πει στον Στάκη Κατσούλη ότι ήμουν μία από τις παίκτριες που δεν μιλούσαν και με τα καλύτερα γι' αυτόν. Του είχα πει ότι γενικότερα δεν μου άρεσε η συμπεριφορά του όταν μπήκε στο παιχνίδι και το κατάλαβε γιατί είδε και τις συνεντεύξεις μου. Ωστόσο, μετά από τη συνέντευξη και μετέπειτα, κατάλαβα ότι τα παιδιά πραγματικά ότι είναι ένα άλλο παιδί. Ότι όλο αυτό ήταν ένα παιχνίδι. Όντως, γενικότερα, υπήρχαν πάρα πολλά κακεντρική σχόλια για το άτομό του και το κατάλαβε εκείνος, αλλά ήθελε να αναδείξει μετέπειτα ότι εν τέλει, παιδιά, είναι ένα παιχνίδι. Δεν υπάρχει λόγος γενικότερα να μαλώνουμε, ούτε να λένε κάποια άσχημα πράγματα γι' αυτό. Μου εξέφρασε, ωστόσο, την στεναχώρια και την πικρία του ότι πάρα πολλοί παίκτες από το Survivor δεν τον έχουν πάρει καθόλου ένα τηλέφωνο να του πούνε μπράβο, συγχαρητήρια και θέλω και να βγούμε και τα σχετικά. Δεν τον έχουν πάρει κανείς, παρά μόνο 5 άτομα στα δάχτυλα, τα οποία εντάξει ήμουν και εγώ γιατί τον είχα καλέσει και πιο πριν για να τα πούμε. Γενικότερα, ακόμα κρατάνε κακίες. Δηλαδή είναι κρίμα αυτό, διότι ήταν ένα παιχνίδι. Νομίζω ότι όλα αυτά έχεις ήταν τα πλαίσια δίκιο, του Survivor. Ελίζαμπεθ, έχεις μεγάλο δίκιο. Και εμείς από το λίγο που γνωρίσαμε τον Σάκη, που μας θύμισε με την παρουσία του και στην εκπομπή μας, είναι ένα σεμνό, καλό παιδί. Εμείς τους ευχόμαστε. Είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Δεν είναι μαζί, είναι δικαίωμά τους, τους αφορά τους ίδιους και να είναι καλά. Στη Μύκονο τι γίνεται, πάνε όλα καλά? Λοιπόν, στη Μύκονο, δόξα τω Θεώ, παιδιά, ειλικρινά τώρα, η Μύκονος είναι μία άλλη χώρα, αλήθεια τώρα. Δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα, ούτε φωτιές, ούτε κακουκίες, ούτε ο κόσμος. Ο κόσμος διασκεδάζει κανονικά, ειδικά τώρα που έχει ανοίξει μουσική. Γίνεται ένα χαμό στα σοκάκια. Αυτό είναι το πρόβλημα, ότι διασκεδάζει κανονικά, λες και είμαστε πριν 3 χρόνια. Δεν είμαστε, είμαστε 21. Όχι, δεν διασκεδάζει έτσι κανονικά, διότι μέσα στα καταστήματα δεν μπαίνουν όλοι. Δεν μπαίνουν όλοι, για να είμαι ειλικρινή, στα τέτοια εστιατόρια. Ζητάνε υπάρχουν, δηλαδή, πια πιστοποιητικό εμβολιασμού ή πιστοποιητικό νόσησης για να μπει μέσα στο μαγαζί? Πιστοποιητικό νόσησης δεν ζητάνε, απλά βλέπω πάρα πολλούς να είναι με τη μάσκα τους και ιδίως παιδιά οι ξένοι, που αυτό εγώ είναι που δεν το περίμενα. Δηλαδή πιο πολλούς έχουμε ξένους που είναι με τη μάσκα και κυκλοφορούν με τη μάσκα και μπαίνουν στο εστιατόριο παρά οι Έλληνες.